Καλησπέρα! Είστε στο κανάλι The Greek Siblings. Είμαι ο Νίκος και από εδώ είναι η αδελφή μου η Ιωάννα. Αυτό είναι το καινούργιο μας κανάλι. Θα παίζουμε διάφορα παιχνίδια εδώ στο Roblox. Και αυτή εδώ είναι η αδελφή μου, όπως σας είπα. Τώρα βρισκόμαστε στο Brookhaven. Και λέμε να σας δείξουμε λίγο την πόλη. Επίσης είναι καινούργιο account αυτό που φτιάξαμε. Θα παίζουμε διάφορα παιχνίδια με εσάς. Ελπίζουμε να σας αρέσει το βίντεό μας. Κάντε ένα like και μια εγγραφή, άμα θέλετε βεβαίως. Και εμείς θα κάνουμε εδώ μια βολτούλα στην πόλη τώρα, να τα πούμε και λίγο, να σας... Βασικά δεν μπορούμε να σας μιλήσουμε και να σας γνωρίσουμε, λέω κι εγώ. Αυτό θα είναι το νέο μας κανάλι. Θα παίζουμε όλοι μαζί. Θα παίζουμε και μαζί σας φυσικά. Και επίσης να μας στέλνετε friend request για να μπορούμε να σας κάνουμε accept και να παίζουμε όλοι μαζί. Ορίστε το όνομά μου. Και ορίστε και το όνομα της Ιωάννας. Αυτά είναι τα ονόματά μας. Μπορείτε να μας κάνετε ή follow ή friend request. Θα σας δεχτούμε όλους γιατί θέλουμε να παίζουμε μαζί σας και να περνάμε ωραία. Επίσης έχουμε ανοίξει και θα φτιάξουμε και ένα TikTok κανάλι και θα ανεβάζουμε αστείες στιγμές από τα βίντεό μας. Ναι, αυτό θα έχει πολύ πλάκα. Stay tuned. Και αυτό. Δεν ξέρω και τι να σας πω. Βασικά είχα ανεβάσει εγώ στο παρελθόν είχα ανεβάσει 3 βίντεο, αλλά μετά το παράτησα και είπα να ξαναασχοληθώ με αυτό τώρα. Και είπα γιατί δεν θα το κάνω και με την αδελφή μου. Ναι, να μην νιώσεις και μοναξιά. Ναι, καταλάβατε. Ειρωνικά το είπα αυτό. Ναι. Αυτό είναι το skin μου στο Roblox και αυτό είναι και της αδελφής μου. Κάτσε να το δουν τα παιδιά το skin σου. Μισό. Τώρα αυτή τη στιγμή είναι, ακόμη το φτιάχνω και είναι λίγο idea. Ναι. Μην δίνετε τη σημασία. Ναι, ήθελε να το φτιάξει, δεν προλάβαμε και απλά εμένα αυτό είναι το κανονικό μου skin, να το ξέρετε. Μισό να βάλω πίσω το δικό μου. Θα αρχίσουν να ανεβαίνουν καθημερινά βίντεο, βασικά όχι και καθημερινά γιατί υπάρχουν σχολεία, διαγωνίσματα. Ναι, καταλαβαίνετε. Και Την Τρίτη κλείνουμε οπότε. τα Χριστούγεννα θα ανεβάσουν αρκετά βιντεάκια με χριστουγεννιάτικα βίντεο. Αυτό είναι ιδέα. Βασικά δεν μπορείτε να γράψετε και στα σχόλια, πώς θα μας λέτε. Λοιπόν, θα σας βάλουμε το TikTok μας στην περιγραφή του καναλιού για να μπορείτε να πάτε και να μας γράψετε εκεί παιχνίδια για να παίξουμε. Ειδικά τώρα τα Χριστούγεννα. Και να μας πείτε και ιστορίες και ιδέες για ιστορίες στο Roblox που μπορούμε να κάνουμε. Ναι. Να μας πείτε παιχνίδια, ιστορίες που μπορούμε να κάνουμε, να μας πείτε πολλά πράγματα. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Είναι ένα μικρό βίντεο για γνωριμία. Ναι. Και χαρήκαμε που σας γνωρίσαμε και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye. Ελπίζουμε να χαρήκατε κι εσείς που μας γνωρίσατε. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Αντίο, πατήστε like και εγγραφή. Τα λέμε!